Καλησπέρα σε όλους. Χαιρόμαστε πολύ που σας έχουμε σήμερα εδώ. Και κυρίως χαιρόμαστε γιατί έχουμε καινούργιο βιβλίο από την Ελένη Γκίκα, την ωραία της νύχτας, από τις εκδόσεις Διάπλαση. Κοντά μας σήμερα για να μιλήσουν για το βιβλίο είναι η κυρία Μέρη Βασάλου και η κυρία Μάρα Χωματίδη, συγγραφής και δυο, και ο κύριος Γιώργος Μανιώτης, που θα διαβάσει αποσπάσματα. Θα μας βοηθήσει εδώ πέρα, λοιπόν. Εγώ για αρχή θέλω να σας πω 2-3 πράγματα για την Ελένη Γκίκα. Φαντάζομαι πως οι περισσότεροι τα ξέρετε, αλλά δεν είναι κακό που και που να λέμε πράγματα για τους ανθρώπους που γράφουν, να ξέρουμε ποιοι είναι και γιατί γράφουν. Λοιπόν, η Ελένη Γκίκα είναι γνωστή βιβλιοκριτικός. Ήταν χρόνια, πάρα πολλά χρόνια, θα την πούμε την προηγούμενη εφημερίδα. Λοιπόν, αλλά και τώρα βέβαια, είναι στο ένθετο του Φιλελεύθερου. Εδώ λέμε τον προηγούμενο σύζυγο, εδώ θα λέμε την προηγούμενη εφημερίδα. Ήταν χρόνια λοιπόν στο ένθετο του Έθνους και τώρα είναι στο ένθετο του Φιλελεύθερου. Έχει πάνω τη συνήθως τη σελίδα του βιβλίου. Είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει πολύ τα βιβλία, που διαβάζει πολλά βιβλία, που προσέχει πολύ τους ανθρώπους που γράφουν. Είτε είναι μεταφρασμένα βιβλία, είτε είναι και βιβλία εδώ δικά μας, και αυτό είναι σπάνιο, είναι κάτι που σπανίζει. Το βασικό είναι πως γράφει και εκείνη πολλά, πολλά βιβλία, είναι πολύ γραφότατα. Πόσα μυθιστορήματα, πόσες ποιητικές συλλογές, πόσα παιδικά βιβλία, είναι πάρα πολλά. Θα τα διαβάσω από μέσα, δεν θυμάμαι. Δεν γραφώ μαλλιά. Θα με αναγκάσει να βάλω τα γυαλιά μου, αυτό σου λέω μόνο δημοσίως. Κυκλοφορούν ήδη 37 βιβλία της, 15 μυθιστορήματα, 12 ποιητικές συλλογές, 3 συλλογές με διηγήματα, ένας τόμος με συνεντεύξεις και 6 παραμύθια. Αυτά είναι πάρα πολλά, πρέπει να σου πω. Ζηλεύουμε όλοι. Εγώ ντρέπομαι. Οι καλοί συγγραφείς γράφουν λιγότερα. Οι καλοί συγγραφείς γράφουν όποτε θέλουν. Οι καλοί συγγραφείς γράφουν όποτε θέλουν. Τούτο λοιπόν είναι ένα βιβλίο, εμένα με εξέπληξε, γιατί είναι ένα βιβλίο αρκετά διαφορετικό. Σαν να έχει αλλάξει κάτι, σαν να έχει γυρίσει η ελληνική σελίδα. Έχει όλα τα δομικά συστατικά που έχουν συνήθως τα μυθιστορήματά της. Μιλάει για άλλα βιβλία, μιλάει για άλλες ταινίες, έχει πράγματα ένθετα μέσα, έχει ένθετα εφημερίδων, έχει ένθετα βοτανικής. Αλλά είναι σαν να άλλαξε κάτι στον τρόπο που αφηγείται, σαν να άλλαξε κάτι στην ίδια. Έχουμε τρεις διαφορετικές αφηγήτριες, που είναι όμως και κεντρικές ηρωίδες. Η καθεμιά αφηγείται με τον δικό της τρόπο και αφηγείται για τη δική της ζωή. Πρώτη η αφορμή για το βιβλίο, η 26χρονη Φώνησα του Κοροπίου. Είναι μια 26χρονη η οποία σκότωσε την πρώην γυναίκα του συντρόφου τους μπροστά στα 4 παιδιά. 2 δικά της, 2 της προηγούμενης γυναίκας. Αυτό το πράγμα είναι κάτι συνταρακτικό. Αν σκεφτεί κανείς πως η γιαγιά εκείνης της 26χρονης ήταν επίσης φώνησα, είχε σκοτώσει τον δικό της σύζυγο βάζοντάς του φωτιά και κλείνοντας μέσα στο δωμάτιο, η σύμπτωση από μόνη της είναι πάρα πολύ μυθιστορηματική για να μην φτιάξεις ένα εξαιρετικό βιβλίο. Η Ελένη έκανε κάτι διαφορετικό, δεν έφτιαξε ένα αστυνομικό. Με αυτά τα πολύ ωραία δομικά στοιχεία ενός αστυνομικού, δεν έφτιαξε ένα αστυνομικό βιβλίο. Έφτιαξε ένα βιβλίο που μιλάει για γυναίκες. Γιατί βασικό θέμα του εγκλήματος, το συγκεκριμένο εγκλήματος, είναι οι γυναίκες. Είναι ο τρόπος που συμπεριφέρονται οι άλλοι στις γυναίκες όταν αυτές επιλέγουν είτε με τσαμπουκά όπως η 26χρονη, είτε γιατί πια δεν αντέχει άλλο όπως η γιαγιά της, να μην μπουν στη θέση που τις τοποθετήσαμε. Να βγουν λιγάκι, να πάνε λίγο παραπέρα από εκεί που σκεφτήκαμε πως μόνο εκεί ανήκουν. Αυτό λοιπόν είναι το βασικό θέμα του βιβλίου. Πέρα όμως από το βασικό θέμα του βιβλίου, είναι και κάτι άλλο που είναι πάρα πολύ όμορφο σε αυτό το βιβλίο. Είναι ο τίτλος, η ωραία της νύχτας, το νυχτολούλουδο. Το νυχτολούλουδο ή η μοιράκου της τζαλάπα, δεν μπορώ να το πω με τίποτα, έτσι. Λοιπόν, η ωραία της νύχτας είναι ένα λουλούδι που έχει μια πολύ ενδιαφέρουσα ιδιότητα. Έχει πάρα πολύ έντονο άρωμα μόνο τη νύχτα. Αν πας πάρα πολύ κοντά του, το νυχτολούλουδο σε μπουκώνει. Δεν μπορείς να σταθείς. Πρέπει να είσαι μια ιδέα, ένα τσίκ μακριά του για να μπορέσεις πραγματικά να ευχαριστηθείς το άρωμά του. Νομίζω πως αυτό είναι ο τρόπος που ήθελε, αυτό μπλέκει τόσο ωραία με την ιστορία.
το ότι ήθελε οι αφηγήτριες που αφηγούνται τη ζωή τους στην πραγματικότητα να μπορέσουν να πάνε ένα βήμα πίσω από το άρωμα αυτής της ζωής. Να μπορέσουν να δούνε αυτή τη ζωή σαν να μην ήταν η δική τους. Αυτό είναι το ωραίο σε αυτές τις τρεις αφηγήσεις. Πρέπει να σας πω πως οι αφηγήτριες είναι η 26χρονη φώνησα, είναι η γιαγιά της, που επίσης είναι φώνησα, και είναι και μία δημοσιογράφος συγγραφέας που κάπως απομονώνεται, κάτι μου θυμίζει αυτό, η οποία παίζει και πάρα πάρα πολύ ωραία με την ίδια την ιδέα του τύπου, ας πούμε, πάρα πολλά από τα αποκόμματα που βρίσκει, λένε το θύμα έχει αλλάξει 8 ηλικίες μέσα στο βιβλίο. Είναι 34, είναι 35, είναι 36, είναι 37, ανάλογα με το δημοσίευμα. Γιατί στην πραγματικότητα οι εφημερίδες μένουν μόνο σε αυτό, το 38χρονο θύμα. Πίσω από το 37χρονο θύμα υπάρχει μια γυναίκα. Πίσω από την 26χρονη φώνησα υπάρχει μια γυναίκα. Πίσω από όλους τους τίτλους που βάζουμε υπάρχει κάποιος άνθρωπος. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Ένας τέταρτος πρωταγωνιστής στο βιβλίο είναι ο τόπος. Είναι το κοροπή. Έχει ακόμα και κομμάτια της ιστορίας του. Στο κοροπή ζουν κυρίως αρβανίτες, μαθαίνουμε ακόμα και γι' αυτό. Αλλά κυρίως είναι η μαγεία που βγάζει αυτή η κλειστή κοινωνία που είναι και δεν είναι κοντά στο άστι. Εκεί μπορείς να μυρίσεις με πολύ μεγάλη άνεση νυχτολούλουδα το βράδυ και μπορείς να δεις τον ένα άστρο ουρανό, γιατί τα φώτα δεν είναι τόσο κοντά, αλλά τα φώτα είναι πολύ κοντά, γιατί η πόλη είναι πολύ κοντινή. Η Ελένη είναι εδώ σήμερα. Οπότε έχει και αυτό τη γοητεία του και φτιάχνει πέρα από τις γυναίκες που είναι πολύ γοητευτικές και το φόντο που είναι πάρα πολύ ωραίο. Το νέο βιβλίο της Ελένης Γκίκα είναι το χρονικό μιας διαδρομής στην αθέατη πλευρά ενός τόπου, σε δρόμους αδιέξοδους που καταλήγουν εκεί που ξεκίνησαν, στην αρχή στο ίδιο σημείο. Υπάρχει όμως και ο άλλος δρόμος που οδηγεί σε μικρούς παραδείσους στη φωτεινή πλευρά του τοπίου, στον ίδιο τόπο. Σε καταδιώκιο τόπος γράφει η συγγραφέας και αυτός ο τόπος είναι που σφραγίζει τη σκέψη της από παιδί. Ένα κοριτσάκι ήταν που περνούσε απ' έξω από το καμένο σπίτι της φώνησας για να πάει στο σχολείο. «Κι όσο κι αν φεύγω, δεν του ξεφεύγω», μας λέει αλλού. Οι ίσκοι μιας περασμένης ζωής τη ζητούν να έρθουν στην επιφάνεια. Ήρθε η ώρα να έχουν φωνή. Έρχονται και φεύγουν. Παίζουν μαζί της κρυφτό, όπως ο ήλιος με τη σκιά. «Υπήρχε ένα βάρος που μου έπεσε από την πρώτη στιγμή», λέει η συγγραφέας, «σαν μια καρδιά που χτυπάει στο στομάχι. Οι άνθρωποι και τα πράγματα εδώ είχαν σκιά βαριά. Έτσι τα ένιωθα όλα, μαζί με τη σκιά τους. Έτσι απέκτησα, χωρίς να το θέλω κι εγώ σκιά». Σε αυτό το λογοτέχνημα, γιατί περί λογοτεχνήματος πρόκειται, η συγγραφέας και η αγραφή της παρακτική ιστορία και την ανάγλυφη γεωγραφία του τόπου της, ενώ παράλληλα ξεδιπλώνει αληθινά γεγονότα. Τον Αύγουστο του 2016 στο Κοροφή, μια νέα γυναίκα 26 ετών σκοτώνει την πρώην σύζυγο του συντρόφου της. Μακρά η απόσταση με το φόνο τον παλιό. 54 χρόνια πριν με τη γυναίκα, 26 ετών κι αυτή, που έκαψε με βενζίνη τον άντρα της ζωντανό και πυρπόλησε το σπίτι της. Κοντινή όμως η δεσμή αίματος, γιαγιάς και γονείς. «Με άλλη γιαγιά θα είχε άλλη ζωή», αναρωτιέται στο κελί της το κορίτσι που το είπανε φώνησα. Η ωραία της νύχτας, η γιαγιά που κεντάει και περιμένει από την εγγονή της ένα λόγο, ένα σημάδι, δύο λέξεις στο χαρτί, άραγε μάταια. Υπάρχουν τόποι που ευνοούν το κακό. Για να καταλάβεις όμως έναν τόπο, πρέπει να τον περπατήσεις. Κι έτσι κάνει η συγγραφέας. Επιστρέφει και διασώζει το λυρικό της τοπίο. Η περιοχή μου, λέει, είναι μια παράφορη και αλάουκοτη περιοχή. Πηγάδια, λάμνιες,
νεράιδες, φιλιές, ξοκλήσια, αρχαία μονοπάτια, ο Σφυτός, αγιογραφίες Κόντογλου, καμαρόσπιτα που γίνονται πανεπιστημιακή διατριβή και θυμίζουν νησί, φαντάσματα, ιστορίες, μύθοι, θρύλοι, μυστικά που τα κρύβει όλος ο κόσμος, αρχαιολογικά ευρήματα σε κάθε βήμα, αυτοθυσίες και εγκλήματα πάθους, όλα, όλα μαζί. Δυο φόνοι, ένα κοινό πεπρωμένο, δυο έρωτες, πάθος, λάθος, ένας κήπος και ένας τόπος, ένας τρόπος ζωής. Τόπος, τρόπος, ναι, η Ελένη Γκίκα αγαπάει τις λέξεις, αλλά περισσότερο τον άνθρωπο, όπως είναι, δεν τον αλλάζει. Στην αναζήτηση της λογοτεχνικής δικής της αλήθειας δεν κρίνει, δεν επικρίνει. Δεν το καταδικάζει ελαφρά την καρδία, τον αντιμετωπίζει με ανθρωπιά, το συντρέχει. Ψάχνει και βρίσκει τις κρυμμένες πτυχές του ψυχισμού, του άφαντου πατέρα, του άπιστου άντρα αφέντη, της γυναίκας που κακοποιείται και σηκώνει κεφάλι. Και μέσα σε όλα αυτά τα φρικτά και τα άδικα της ζωής, ανάμεσα σε καλούς και κολασμένους, τα ένοχα μυστικά που κρύβονται πίσω από αμπαραμένες πόρτες, τα χίλια δυο ερωτήματα που παραμένουν αναπάντητα μετέωρα στον αέρα, προκύπτει σαν απρόσμενη συνάντηση η μυραμπηλίτσα φωτεινή στη φωτεινή πλευρά του τοπίου, να ξορκίζει τις τραγωδίες των ανθρώπων με το στοχαστικό της βλέμμα, με τη φανουρόπιτα ή με την αρβανίτικη σπανακόπιτα, τις μαγειρικές και τις συνταγές της, τα ιαματικά της βότανα, τα λουλούδια της με τα λατινικά ονόματα, με τα γιατρικά του πόνου και της ψυχής, στην ονειρική ατμόσφαιρα του κήπου της, με χρώματα και ανθισμένες μυρωδιές, με τη μυράμπηλη τζαλάπα, και με όλη την, θα ανακαλύψετε στο βιβλίο ποια είναι, και με όλη την ομορφιά του κόσμου σε έναν τόπο που δοκιμάζεται. Σε αυτή τη δίνη μια σκληρής πραγματικότητας, με ανάμεικτα τα συναισθήματα και τους υπόγειους ψιθύρους μιας κοινωνίας που εύκολα δεν συγχωρεί, η Ελένη Γκίκα με το βιβλίο της μας δίνει τις αλήθειες της. Μια κατάθεση ψυχής για αυτά που υπενήσεται και για αυτά που αποκαλύπτει. Με τη δύναμη της γραφής της και τη γοητεία μιας αφήγησης που καθυλώνει, είναι το βιβλίο της σαν μια ελεγία που τη συνοδεύει μουσική μιας σύνθεσης για τη ζωή, τον έρωτα, το θάνατο, ιδιαίτερα όταν το περισσογραφικό συναντά το ποιητικό της λόγο. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ εγώ σήμερα στο Book Talks για πρώτη φορά με αφορμή το βιβλίο της αγαπημένης Ελένης, την ωραία της νύχτας. Θεωρώ ότι δεν είναι εύκολο να μιλάμε για ανθρώπινες σχέσεις και για ανθρώπινα συναισθήματα. Δεν είναι δύσκολο να μιλάμε για ανθρώπινες σχέσεις και για ανθρώπινα συναισθήματα αναλόγως ο καθένας τη ζητάει και τι θέλει να βρει στη ζωή του. Ταπεινή μου άποψη, θεωρώ ότι περισσότεροι από εμάς περιμένουμε ένα τρένο. Ένα τρένο το οποίο θα μας ταξιδέψει μακριά από φαντάσματα και σκιές του παρελθόντος, καθώς ελπίζουμε να δούμε την ευτυχία, αλλά που ποτέ δεν ξέρουμε αν θα το κατορθώσουμε στα αλήθεια. Άρα όλοι ρισκάρουμε. Η ωραία της νύχτας. Ένα βιβλίο βασισμένο σε μία αληθινή ιστορία, που είχε συνταράξει την κοινωνία του Κοροπίου, αλλά και το Πανελλήνιο. Μία 26χρονη κοπέλα, τον Αύγουστο του 2016, σκοτώνει εν ψυχρό την πρώην σύζυγο του συντρόφου της, στο Κοροπή. Το 1966, μία 26χρονη κοπέλα καίει ζωντανό τον άντρα της στον ίδιο τόπο, στο Κοροπή. Τότε η Φόνισσα, η Τίγρης του Κοροπίου, όπως την βάφτισαν τα ΜΜΕ, δεν μπορούσε να φανταστεί ότι στο μέλλον θα ξαναζούσε την ίδια ιστορία μέσα από τα ματωμένα χέρια της εγγονής της. Δύο διαφορετικές ψυχές, δύο διαφορετικές γενιές
δύο διαφορετικές εποχές, μια κοινή ηλικία, δύο έρωτες, δύο γυναίκες, δολοφόνοι με κοινή καταγωγή, κοινές ρίζες, κοινό τόπο και αίμα που νερό δεν γίνεται. Αλλά και μια φυγήτρια, η Ελένη, που ως παιδί περνούσε τότε έξω από το σπίτι της γιαγιάς Φόνησας για να πάει σχολείο, γράφουν την ιστορία αυτού του βιβλίου. Δημοσιογράφος, κριτικός, συγγραφέας και ποιήτρια. Όλα έχουν να κάνουν με τις λέξεις και τον λόγο, όσον αφορά την Ελένη. Η δύναμη του λόγου είναι η αρχή των πάντων. Οι λέξεις έχουν δύναμη, ξεσηκώνουν συναισθήματα, ζωντανεύουν εικόνες, εκπνέουν ζωή, ανασταίνουν ήρωες. Είναι το πεπρωμένο του λογοτέχνη, το πεπρωμένο της Ελένης. Η γραφή της συγκινεί, συνταράσει. Είναι τρυφερή, είναι αληθινή, είναι καθαρή, είναι αντικειμενική και είναι και εύθραστη. Η μυθιστορηματική αφήγηση μιας αληθινής ιστορίας, όπως η ωραία της νύχτας, είναι συγκλονιστική για δύο λόγους. Πρώτον, για την αλήθεια της. Και δεύτερον, για την ιστορία που κρύβεται κάτω από το μανδύα που τη σκεπάζει. Η Ελένη δεν αρκείται στην περιγραφική εξιστόρηση των δύο φόνων. Δεν γίνεται μάρτυρας κατηγορίας. Δεν βαπτίζεται ένορκος σε μία δίκη. Δεν αποτινάζει από πάνω της την ζυγαριά της δικαιοσύνης. Η Ελένη Γκίκα ξεκινάει το λογοτεχνικό ταξίδι του αναγνώστη με έναν φόνο που όμως οι ρίζες του ανήκουν στο παρελθόν, σε έναν άλλο φόνο. Και το παρελθόν, όπως μας λέει η ίδια, είναι το καυκαλό μας, το σαμάρι που έγινε ένα και με το κρέας, αλλά και με το κόκαλο. Δεύτερο δέρμα μας είναι, με εκείνη την καταραμένη ικανότητα να εισβάλλει στο σώμα σου και να γίνεται η ραχοκοκαλιά. Ως συναρπαστική ποιήτρια, η Ελένη βουτάει στις ψυχές των γυναικών, σκάβει με προσοχή το χώμα που κρύβει τις ρίζες του κακού. Νιώθει την υγρασία του σκοταδιού στα γυμνά της χέρια. Περιπλανιέται σε σκοτεινούς λαβύρινθους και εκεί, αναπόφευκτα, συναντάει τους δαίμονες που εγκυμονούν χρόνια μέσα τους οι ηρωίδες της. Τα ερωτήματα πλέον που γεννιούνται μέσα από αυτή τη συνάντηση είναι αμέτρητα, αλλά και προβλέψιμα απρόβλεπτα. Αν εκεί που σου χαμογελάει η ζωή, σου τα πάρει όλα πίσω, πώς αντιδράει η ψυχή? Μπορεί μια ιστορία να είναι όλες οι ιστορίες? Ένα να είναι το μυστικό για όλα τα μυστικά? Και σε τι εσκρύβονται πίσω από τα πάθη που οδήγησαν τις γυναίκες αυτές σε μια επαναλαμβανόμενη οικογενειακή τραγωδία, σε δύο φόνους? Πόσο μας συνδέει η ιστορία του τόπου μας με τον χαρακτήρα μας? Πόσο ανίκανοι είμαστε να αντισταθούμε στα σκοτεινά ενστικτά μας, που καραδοκούν σαν λέμαργα θεριά, έτοιμα να κατασπαράξουν αλλά και να διαγράψουν μια ζωή, άσχετα με το αν είναι το ίδιο ένοχοι με εμάς ή όχι? Πώς γίνεται κάποιος να διαπράξει έναν φόνο? Ποιο ρόλο παίζει το κοινωνικό περίβλημα μιας εποχής, μιας κοινωνίας, και κατά πόσο μια συγγένεια εκολάπτει μια ενδυνάμει δολοφόνο? Η παρέβαση της Ελένης είναι συνταρακτική. Είναι αντικειμενική, συγκινεί ζωηρά και βαθιά. Είναι έντονη, σαν τη μυρωδιά του νυχτολούλουδου, που διαχέεται πίσω από όλες τις λέξεις της. Η γραφή της είναι κεντυμένη με δεξιοτεχνία και εκφραστικότητα. Είναι αλληγορική, με πόνο και θάρρος, σαν την ωραία του εξωφύλου της, καθώς ταξιδεύει στο φως, περνώντας πρώτα όμως από το σκοτάδι της κόλασης. Καλό τάξιδο, Ελένη μου. Αυτή η μυρωδιά του νυχτολουλουδού νομίζω ότι είναι η μυρωδιά του απολεσθέντος παραδείσου. Και στη λογοτεχνία λέμε ότι όταν ένας άνθρωπος αισθάνεται έντονα την απώλεια του αισθάνεται έντονα ότι έχει χάσει τον απολεσθέντα παράδεισο, τότε γίνεται ψυχολογικό τέρας.
και κάνει όλα τα εγκλήματα κτλ. Δεύτερον, καθώς προσπαθούσα να το διαβάσω το βιβλίο, κατάλαβα ότι ελοχεύει μέσα του μια παπαδιαμαντική μουσικότητα που η περίοδοι είναι παπαδιαμαντική. Είναι ένα περίεργο πράγμα. Εύχομαι να μπορέσω να το διαβάσω, γιατί είναι και δύσκολο πάρα πολύ. Λοιπόν, κεφάλαιο πρώτο, η ωραία της νύχτας, εντός παρεθέσεως το μυθιστόρημα. Σε καταδιώκιο τόπος, αυτό σκέφτεται έντρομη εκεί που νόμιζε πως πια είχε φύγει από όλους και όλα, βλέποντας το περίπτερο 53 χρόνια μετά ξαφνικά τον παλιό εαυτό της, ασπρόμαυρο, με μια γκριμάτσα απόγνωσης θορυβημένου ζώου που έχει βγει για τα καλά έξω από το μαντρί. Κλαίει, γελάει, πονάει, όλα ένας σωρός. Ακόμα και οι παλιές εφημερίδες βρικολάκιασαν. Το περιέβρεξε με βενζίνη ενώ εκοιμάτω και έθεσε πυρ. Χωρική εις το κοροπίον έκαυσε τον άντρα της. Η δράση της λέγει ότι το θύμα την εζήλευε και την έδερνε. Κορμπέλο, όπως κατάρα, κάρμα, κουσούρι, κόλαση. Η κόλασή της που ταξίδεψε χιλιόμετρα βόρεια και έφτασε εδώ. Διέλυσε την θεραπευτική ομίχλη, ανέβασε την δροσερή θερμοκρασία, την έκανε πάλι καζάνι που βράζει. Ποιος είπε ότι μπορεί κανείς να ξεφύγει από το παρελθόν? Το παρελθόν είναι το καύκαλό μας. Το σαμάρι που έγινε ένα και με το κρέας αλλά και με το κόκαλο. Δεύτερο δέρμα μας είναι, με εκείνη την κατιαραμένη ικανότητα να εισβάλλει στο σώμα σου και να γίνεται η ραχοκοκαλιά. Εγώ είμαι. Εγώ όπως τότε. Εγώ τότε πάλι. Όχι πάλι, Θεέ μου, ξανά. Δεν μετανοώ, έκανα το κέφι μου. Τους θυμάται να αντιστοχρεώνουν. Όχι, δεν το είπα. Αυτό που τους είπα είναι ότι δεν άντεχα πια, δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Αλλά δεν μ' άκουγαν, κανείς τους δεν μ' άκουγε. Και τόσες πολλές φορές που το είπαν σκέφτηκα ότι δεν γίνεται, τελικά θα το είπα κι εγώ. Βεντέτα με μια νεκρή και δυο τραυματίες στο κορμπέλο. Τι σχέση έχει με τη φόνησα του κοροπίου που έκαψε ζωντανό το 1966 τον άντρα της? Και ένα κορίτσι ασπρόμαυρο σε μια φωτογραφία με χρώμα. Κρατά μια μαύρη τσάντα στο πρόσωπο, παρά τις χειροπέδες το κατορθώνει και κρύβει το πρόσωπο. Δεν γίνεται να τη δω, κρύβεται ακόμα και από μένα, κρύβεται καλά. Η δραματική εξέλιξη που πήρε η οικογενειακή ενδιδικία στο κορμπέλο οδήγησε σε ένα άγριο έγκλημα πάθους. Θύμα της άγριας δολοφονίας με πολλαπλά χτυπήματα από κουζινομάχαιρο ήταν η 38χρονη μη θήτα, μητέρα δύο ανηλίκων αγοριών. Η γυναίκα που τη σκότωσε ήταν η νυν σύντροφος του πρώην συζύγου της, με το οποίο το θύμα βρισκόταν σε διάσταση επί σειρά ετών. Το πρώτο που σκέφτηκε ήταν η ηλικία. 26 χρονών ήμουν κι εγώ. Όλα τα κακά τότε ξεσπούν όταν είσαι νέα, πολύ νέα, με αποκορύφωμα όταν γίνεσαι 26 χρονών. 26 χρονών μια ξοφλημένη που δεν αντέχει πια. Ο σύζυγος είχε αφήσει τη γυναίκα του και τα παιδιά του και ζούσε με την 26χρονη και έκτοτε είχε ξεσπάσει ένας ανηλαιής πόλεμος με εξυβρίσεις, απειλές και βροχή αλληλομηνύσεων μεταξύ των δύο γυναικών που συχνά τσακώνονταν για τον άντρα που και οι δυο διεκδικούσαν. Ο 43χρονος ειδοποιήθηκε από γείτονες για το αιματηρό συμβάν. Έτρεξε στο σπίτι και τη μετέφερε στο κέντρο υγείας, όπου παρά τις προσπάθειες των γιατρών η άτυχη γυναίκα κατέληξε. Στη συνέχεια ο άντρας σε κατάσταση αμόκ μπήκε στο σπίτι της 26χρονης και πυροβόλησε και τραυμάτισε τον πατέρα της και τη γυναίκα με την οποία συζούσε. Στο επίκεντρο της τραγωδίας είναι τέσσερα παιδιά.
καθώς και οι δύο γυναίκες είχαν αποκτήσει από δύο παιδιά με τον 40χρονο. Η υπόθεση παίρνει μυθιστορηματικές διαστάσεις μετά την κατάθεση του δράστη της διπλής επίθεσης ότι η 26χρονη σύντροφός του είναι εγγονή μιας διάσημης φόνησας της δεκαετίας του 60. Η γιαγιά της δράστηδας φέρεται να ήταν η έψιλον πι, επωνομαζόμενη και τίγρη του Κοροπίου, η οποία είχε συγκλονίσει το Πανελλήνιο όταν τον Αύγουστο του 1966 έκαψε ζωντανό το σύζυγό της. Και οι δύο γυναίκες είχαν την ίδια ηλικία, είχαν και δύο παιδιά και η αιματηρή κατάληξη των οικογενειακών τους υποθέσεων είχε ερωτικό περιεχόμενο. Όμως εσύ είσαι σχεδόν παιδί, φαίνεσαι παιδί. Πώς να σκεφτείς τα παιδιά? Το πρώτο που σκέφτομαι πανικόβλητη είναι να εξαφανίσω όλες τις εφημερίδες από το περίπτερο του Φώτη. Ανοίγω μηχανικά το φθαρμένο μου πορτοφόλι και κάνω να βγάλω τα λεφτά. Να μην το δουν στο χωριό, να μην το μάθουν. Τόσα χρόνια το έθαψα, τόσα χρόνια το άνταξα. Ήμουν μια άλλη, έγινα τελικά μια άλλη όλον αυτόν τον καιρό. Και τώρα σαν να μαυρίζουν ξαφνικά τα μαλλιά. Έχω την κρυμάτσα της, με βλέπω στο τζάμι δεξιά, τον ίδιο πόνο, την ίδια ανακούφιση, την ίδια απόγνωση μισό αιώνα μετά. Λες και ήταν μάσκα και κόλλησε στο δέρμα μου, πώς να ξεριζώσεις τα χείλη και τα μάγουλα, πώς να ξεριζώσεις το βλέμμα, το μαύρο γέλιο, τη μαυρισμένη καρδιά. Μαύρο γέλιο, μαύρο κλάμα, μαύρο γάλα, μαύρα τα ρούχα μου και ότι τα ξάνοιξα, μαύρα ξανά. Ο τόπος τελικά σε καταδιώκει, μάλλον δεν γίνεται διαφορετικά. Κι εγώ που σήμερα είχα σκεφτεί να πάω στη θάλασσα, με διώχνει η θάλασσα, με καταπίνει ο καπνός. Όχι, δεν είναι η δική μου μύχλη, είναι από το κάρβουνο που κουβαλάω αναμένο τόσα χρόνια στην καρδιά. Τρεις θα αγοράσω και πάλι θα φανώ ύποπτη. Ποτέ ξανά δεν αγόρασα εφημερίδα από τότε. Αλλά τελικά υπάρχει στη ζωή ποτέ ξανά? Όλα επαναλαμβάνονται. Τα ξεχασμένα, τα πληρωμένα, τα εκπληρωμένα. Λες και γυρίζεις δεμένος στο ίδιο το σιδερένιο σου πάσαλο. Καταδικασμένη να ξαναζεις εκείνο για το οποίο γεννήθηκες. Μερικοί άνθρωποι ήρθαμε με το στίγμα. Θα σκοτώσεις θες δε θες σε αυτή τη ζωή. 19 χρόνια αυτό ακριβώς σκεφτόμουν μέρα και νύχτα, νύχτα και μέρα στη φυλακή. Όταν ήρθα ως εδώ άρχισα πάλι να ελπίζω. Πώς τόλμησα, δεν έπρεπε. Είχα τα τελευταία χρόνια αποξεχαστεί. Να φύγω θέλω. Δεν με χωράει ο τόπος, ούτε και εδώ. Όχι, δεν το έχω. Το πρώτο που ήθελα να σε ρωτήσω είναι το θέμα που βάζει πρώτο-πρώτο το κεφάλαιο που ακούσαμε. Είναι το πεπρωμένο και η 26χρονη, που είχε την 26χρονη γιαγιά φώνησα, είναι καταδικασμένη να σκοτώσει. Αυτό είναι η μονή της ζωής μου. Είναι εκείνο που φοβήθηκα όσο και αν δεν το μαρτύρησα και δεν έκανα κι εγώ παιδιά. Το πρώτο μου βιβλίο, τον Εζητώντας στη Μαρία, είναι ακριβώς αυτό. Μία γυναίκα που για να μην έχει το πεπρωμένο της μάνας της έκανε ακριβώς τα αντίθετα για να φτάσει στο ίδιο σημείο τελικά και να φύγει με τον ίδιο τρόπο. Τούτο το βιβλίο στην κυριολεξία μου χαρίστηκε. Ήρθε το θέμα και με βρήκε. Ήρθε η ιστορία και δεν μπορούσα να κάνω διαφορετικά. Ήταν καλοκαίρι, τέλειωνε ένα άλλο μυθιστόρημα που άφησα στη μέση. Ξαφνικά με τρόμο διαβάζω
ότι στο Κοροπή συνέβη αυτό. Το πρώτο που σκέφτηκα και ντρέπομαι που το σκέφτηκα είναι «Ξένοι θα είναι». Αμέσως μετά, μόλις διαβάζω για τη γιαγιά, παγώσα. Διότι η γιαγιά και το παλιό συμβάν, το σπίτι δηλαδή όπου έκαψε τον άντρα της, ήταν δύο κεφάλαια στο βιβλίο που έγραφα. Εκτός από αυτό ήταν ο εφιάλτης της ζωής μου. Άναψε ασπίρτο όταν ήμουν 20 χρονών, περνούσα από αυτό το σπίτι και με τραβούσε και με αποθούσε ταυτοχρόνως. Μου έκανε εντύπωση ο κήπος. Είχε πάντα έναν υπέροχο κήπο, ακόμα και την εποχή που έγινε το κακό. Και το δεύτερο που σκέφτηκα είναι το ότι η μαμά του κοριτσιού είναι η Ρουρούκα, η παιδική μου φίλη. Ένα κορίτσι που πηγαίναμε μαζί σχολείο και τραγουδούσε το Δεσποινάκι. Εκείνη την ώρα τρελάθηκα. Ένιωσα ότι αν είχα γεννήσει εγώ όταν έπρεπε να γεννήσω, θα μπορούσα να έχω ένα παιδί 26 χρονών και να ήταν αυτό το παιδί. Ταυτοχρόνως ξεκίνησαν και όλα τα άλλα. Συνειδητοποίησα επίσης ότι η Φόνησα έχει την ηλικία της μάνας μου. Σήμερα πρέπει να είναι 86 χρονών. Επειδή η μάνα μου γενικώς η σχέση μας είναι μια σχέση πάθους, ξεκίνησε, είμαστε και οι δύο πολύ ισχυρές και πολύ παρόμοιες για να τα βρούμε δύσκολα και τώρα έχει γίνει υπέροχη. Εντούτοις, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να σας πω ότι εγώ δεν είμαι της δικαιοσύνης άνθρωπος, είμαι του ελέους. Επίσης, πιστεύω ότι η δικαιοσύνη της ζωής έχει να κάνει περισσότερο με το έλεος και λιγότερο με το τη δικαιοσύνη. Υπάρχει μια περίεργη νομοτέλεια. Ο καθένας μας τιμωρείται ή επιβραβεύεται με έναν ιδιαίτερο τρόπο και το ξέρει εκείνος. Δεν ανάγκη να το βλέπουμε εμείς. Βλέπουμε μερικούς που έχουν χρήματα, που κάνουν διάφορες παρανομίες και λέμε ότι δεν τους τιμωρεί ο Θεός. Δεν το ξέρουμε. Εκείνοι το ξέρουν, αποκλείεται να μην το κάνει. Δηλαδή, ανά πάσα στιγμή, ό,τι και να κάνουμε, ακόμα και για τα όνειρά μας και για τις σκέψεις μας, πληρωνόμαστε, υπάρχει, ό,τι δίνουμε, παίρνουμε. Απλώς δεν αφορά τους άλλους. Είναι πολύ λεπτέστητο αυτό το θέμα. Συνειδητοποίησα λοιπόν ότι αν η μαμά μου είχε ένα μυστικό που το κουβαλά από παλιά, εμένα δεν θα με πείραζε να το μάθω, δεν καίγομαι για την αλήθεια. Εξάλλου τι πάνε να πει αλήθεια. Τους ανθρώπους που είναι ανελαίητα ειλικρινείς, εγώ τους αποφεύγω όπως ο διάλογος στο λιβάνι. Και όταν ακούω άνθρωπο να λέει, μα εγώ είμαι έτσι, μου αρέσει να λέω την αλήθεια, το πρώτο που σκέφτομαι είναι ότι είναι κακός άνθρωπος. Η αλήθεια είναι ένα δηλητήριο που δίνεται με δόσεις και μου δίνει και απαραίτητο στο κάτω-κάτω. Αυτό που θέλει ο άλλος είναι το χάδι μας, την παρουσία μας. Σκέφτηκα λοιπόν ότι θα μπορούσε η Φόνησα να είναι η μάνα μου. Και αφού είχε κάνει 20 χρόνια στη φυλακή και είχε πληρώσει, στα γεράματα τώρα, κάπου ησυχή, κάπου που έχει γίνει μια άλλη, διότι μέσα στα χρόνια είμαστε άλλοι, ξαφνικά βλέπει τον εαυτό της στα περίπτερα, με μαύρα μαλλιά, με το φόνο και με το φορτίο της εγγονής. Και τρελάθηκα. Επειδή το Κοροπή είναι παντού, ξέρουν ότι είμαι από το Κοροπή, το υπερασπίζομαι, το βρίζω, έχω σχέση πάθος και με το Κοροπή. Οι συμμαθητές μου μια ζωή μου λέγανε να γράψω κάτι για το Κοροπή. Στο Facebook και στην εφημερίδα όλοι ξέρανε ότι το Κοροπή και εγώ είμαστε ένα. Ό,τι συμβαίνει, σατανιστές και ένα άνθρωπο στο Κοροπή, εγώ απολογούμαι. Κάτι καλό γίνεται, εγώ καμαρώνω. Τώρα με τα φωνικά πέσαν όλοι πάνω μου και περίμεναν όλοι από μένα να πω κάτι. Άρχισαν να μου τηλεφωνούν από την εφημερίδα και να με ρωτούν και εγώ άρχισα να τσακώνομαι με όλο τον κόσμο. Μου στέλνει μήνυμα η κοινή μας φίλη Μάνο, η Μάρο Ιβαμβουνάκη και μου λέει, βρε Λενούλη, τουλάχιστον αυτός άκησε τον κόπο. Και εκείνη την ώρα συμφωνώ, συνειδητοποιώ, ούτε ο τύπος, όχι μόνο δεν έξε τον τόπο, αλλά έπρεπε να τον είχα να αφήσει τον τόπο αυτόν. Και
να είμαι χάλι μαύρο. Η μάνα μου για να με συμμαζέψει, μου λέει κάτσε ρε παιδί μου, κάτσε, δε, τι είναι αυτό. Οπότε, για να της κάνει το χατήρι, κατέφυγα σε εκείνο που έκανα από μικρό παιδί. Δεν θα τα πω, δεν θα τσακωθώ, θα κάτσω να τα βάλω κάτω στο χαρτί, μπας και τα καταλάβω. Και χωρίς να το πολύ καταλάβω, άρχισα να αλλάζω βιβλίο, αρχίζω να γράφω αυτό. Ο ρυθμός μου δόθηκε από την αρχή, την δομή την ήξερα από την αρχή, ήξερα πώς θα το κάνω με το που ξεκίνησα. Ήταν πάρα πολύ εύκολο. Δούλευα κάθε μέρα, πίεζα τον εαυτό μου να φύγω από τις σελίδες, έγραφα ένα κεφάλαιο την ημέρα, κράτησε 21 μέρες και αυτό το πράγμα με έκανε τόσο αλλού και τόσο δυνατή που μέσα σε όλα μπήκε και ένας ποντικός στο σπίτι, το έχουν αυτό τα αγροτικά σπίτια, που γινόταν ο χαμός. Εγώ δεν κατουριέμαι με τα ποντίκια. Δεν κούνησα βλέφαρο. Πήγα μόνο στην Κούλα Μπαγκάη. Όσοι με ξέρουν, την ξέρουν, είναι πια διάσημη και η ηρωίδα μου σε ένα αστυνομικό που γράφω προσεχώς και της λέω, Κούλα, μας έχει μπει ένα ποντίκι. Ήρθε η Κούλα η οποία με αγαπά, καλωδίωσε το σπίτι με 1000. Εγώ κάθισα και συνέχισα. Πέθανε ο ποντικός, δεν το είπα καν στη μαμά μου. Συνέχισα και τις βόλτες μου το βράδυ, τον πήρα από την ουρά, εγώ που δεν αντέχα κατσαρίδα. Είναι σαν να τα έκανα τα άλλα έτσι εντελώς μηχανικά, σαν να μην υπήρχαν και πολύ εύκολα. Και όταν πια τέλειωσε, το κλείνω και δεν άντεχα να το ξαναδώ. Λέω τώρα, ή μια μπούρδα έχω κάνει, αλλά όμως αποφορτίστηκα. Ή κάτι καλό. Ήταν δική μου απόφαση να αργήσω πολύ να το δω. Δεν ήθελα να το βγάλω φρέσκο, για να μην πούνε ότι εκμεταλλεύομαι την περίπτωση. Κάπου κυκλοφόρησε στο κοροπή ότι το γράφω. Ήρθα από ένα κανάλι και με ρωτάγανε. Τους έβαλα πόστα και τους είπα δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνω αυτό, ενώ το είχα κάνει. Στο μεταξύ, αφού το είχα τελειώσει και το είχα κλείσει, αποφάσισα ένα βράδυ να ξαναπάω σε εκείνο το σπίτι που είχε γίνει το φωνικό. Επειδή όλοι γνωριζόμαστε όμως και θα σκέφτονταν αν με έβλεπαν ότι κάνω κάποιο ρεπορτάζ για το Έθνος τότε, αποφάσισα να πάω νύχτα, έτσι όπως ήμουνα με τη ρόμπα και τα παπούτσια. Σηκώνομαι το βράδυ γύρω στις 12 κάτι και πάω στο σπίτι που είχε κάψει η γιαγιά τον άντρα της. Θα πρέπει να σας πω ότι η Μιράμπιλ Τζαλάπα και όλα αυτά τα λουλούδια ήταν συγγραφικό έβριμα. Ήθελα να το κάνω, διότι ήθελα η φόνησα, για να μπορέσω να την πλησιάσω, να έχει τον κήπο της μάνας μου. Εγώ έχω μεγαλώσει σε ένα παραδείσιο κήπο, που όμως μέχρι πριν από 5 χρόνια είχα τέτοια αλλεργία που το έβλεπα μόνο από το παράθυρο. Τώρα τελευταία δεν με πειράζει πια τίποτα. Ούτε ο ήλιος, δηλαδή αυτή που έχει τη φωτοφοβία είμαι εγώ. Αυτή που έχει το σύνδρομο εκείνο, το πολύ άγριο, είμαι εγώ. Και το κατάλαβα 40 χρονών. Χάλασε ο γάμος μου, χάλασε η ζωή μου και δεν ήξερα τι είναι αυτό. 40 χρονών το έμαθα. Και χωρίς να το καταλαβαίνω, επειδή έπρεπε κάπως να πλησιάσω αυτές τις γυναίκες, τους έδωσα όλα τα σουσούνια της μάνας μου. Η μαμά μου κεντούσε υπέροχα. Έκανα λοιπόν την μυραμπιλίτσα να κεντάει. Είχε ωραίο κήπο. Έφτιαξα τον κήπο των ονείρων μου, εκείνο τον κήπο που θα έκανα αν ξανάρχιζα τώρα ή αν ήμουν νεότερη και δεν είχα αυτές τις αλλεργίες, είχα αρχίσει μια άλλη ζωή, το έκανα στο χαρτί. Δεν υπήρχε νυχτολούλουδο, δεν θυμόμουν νυχτολούλουδο, δεν υπήρχε περίπτωση να θυμάμαι νυχτολούλουδο και πολύ, διότι 4 χρονών όταν μου αφαίρεσαν τις αμυγδαλές, κάτι κόψανε γιατί έκανα πολύ φασαρία τότε και δεν μυρίζω καλά. Γι' αυτό καμιά φορά αν με βλέπετε και κυκλοφορώ σαν επιτάφιος, σπαστωμένη με αρώματα, γίνεται επειδή εγώ δεν μυρίζω καθόλου. Το κάνουν κι άλλοι που μυρίζουν. τελευταία έχω αρχίσει και μυρίζω. Και αυτό είναι υπέροχο. Έχω αρχίσει να μην έχω αλλεργία, δεν έχω πια φωτοφοβία, μου αρέσει ο ήλιος, ενώ παλιά τον φοβόμουν, μου αρέσει να κοιμάμαι στον ήλιο, ενώ παλιά το θεωρούσα κατανόητο. Και πήγα. Πήγα, κάθισα σε ένα παγκάκι εκεί δίπλα, γιατί είχε ένα παρκάκι,
ξαφνικά με πήρε από το πρόσωπο όλη αυτή η μυρωδιά του νυχτολούλουδα. Παθαίνω σοκ. Γιατί, λέω, κοίτα να δεις. Γυρίζω πίσω σοκαρισμένη, ψάχνω να βρω πού είναι η γιαγιά. Ρωτώ, τυχαία βρίσκω στο στάδιο που πήγαινα τα βράδια και περπατούσα, την νονά της Νικολέτας, της μικρής. Και μου λέει ότι η μαμά της ξέρει πού είναι η γιαγιά και ότι η γιαγιά της βρίσκεται καλά, ο μπαμπάς της δεν πληρώνει πια, δεν την έχει εγκαταλείψει. Εκείνη που πληρώνει δικηγόρους και νοιάζεται είναι η γιαγιά. Και ρωτώ εγώ, μα πώς βρίσκεται καλά, πού τα βρίσκει τα χρήματα η γιαγιά. Και γυρίζει και μου λέει με έκπληξη, μα η γιαγιά της ήταν η πρώτη κεντίστρα. Και εκείνη την ώρα συνειδητοποιώ ότι τα κεντήματα που είχα βάλει εγώ, δεν ήξεραν κεντά η γυναίκα, έβγαιναν αληθινά. Οπότε αυτό που ήθελα εγώ να εισπράξω, το είχα εισπράξει. Είχα καταλάβει γιατί έκανα το βιβλίο. Είχα νιώσει ότι χωρίς να το θέλω κάτι συνέβη με αυτό το βιβλίο. Κλείνω το βιβλίο, τελειώνει. Δεν ήξερα τι θα το κάνω. Ήμουν μετέωρη. Δεν ήξερα αν θα μείνω στον εκδοτικό που ήμουνα. Δεν αγαπιόμουν ιδιαίτερα εκεί που ήμουνα. Ήμουνα σε μια φάση που είχα αποφασίσει ότι αγαπιέμαι, δεν αγαπιέμαι εγώ, τουλάχιστον αυτό το βιβλίο να βγει από κάποιον που θα το αγαπήσει. Και αυτό έβαλα σκοπό. Οπότε έκανα ένα πείραμα. Το έδωσα σε 2-3 και περίμενα αντιδράσεις. Ποιος θα ήταν ο πιο γρήγορος και ποιος θα καταλάβει τι είναι για μένα το βιβλίο. Ο εκδότης που ήμουν τότε δεν το κατάλαβε. Θα το έβγαζε. Δεν είχε πρόβλημα. Αλλά δεν το κατάλαβε. Δεν κατάλαβε τι είχα ανέβει και τι είχα κατέβει εγώ. Έτυχε τότε και με φλέρταρε ιντερνετικά ο μνήν εκδότης μου, ο Κυριάκος ο Καραΐσκος. Βγαίναμε σε όλα τα ιντερνετικά παιχνίδια το ίδιο πράγμα. Έβγαινα Φώκια εγώ, έβγαινε Φώκια ο Κυριάκος. Έβγαινα Έλενα Αθαναήλ εγώ, έβγαινε Έλενα Αθαναήλ ο Κυριάκος. Μου το έλεγε λοιπόν αυτό και μια μέρα αφού μου είπε όλα αυτά, μου σκάει και το μυστικό ότι σκοπεύει να κάνει μια σειρά με ελληνική λογοτεχνία. Χαίρομαι εγώ, του λέω να κάνεις και να αγαπήσεις τους συγγραφείς όπως πρέπει να τους αγαπήσουν. Διότι δεν τους αγαπούν οι πρώτες, τους Έλληνες συγγραφείς. Προτιμούν τους πεθαμένους. Και μου λέει, όχι, δεν, εγώ. Και τον είδα ξαφνικά. Είχε ετοιμάσει τα 2 πρώτα. Μου τα στέλνει, διαβάζω τα χειρόγραφα. Και ήταν της Μέρης και της Βάρας τα βιβλία που θα μπορούσα να τα είχα επιλέξει εγώ. Θα ήθελα να είμαι η τρίτη ή η τέταρτη της παρέας. Είδα το πώς έφτιαχνε τα εξώφυλλά της, γνώρισα τον επιμελητή και είδα πόσο σιγουριά είναι να σε πάρει ένας άνθρωπος και να μην χρειαστεί καν να ξαναδιαβάσει το βιβλίο. Και του στέλνω τον πρώτο δικό μου, τον Δημήτρη τον Καρίδα. Μου στέλνει λοιπόν το εξώφυλλο και ξαφνικά ζηλεύω. Θέλω να μου κάνει και το δικό μου εξώφυλλο. Στέλνω λοιπόν ένα mail στον εκδότη που είχα την εκκρεμότητα και λέω, παιδιά, σας πειράζει να σας δώσω ένα άλλο πιο καλό, διότι αυτό δεν είναι καλό, να το δώσω κάπου αλλού. Δεν το έχουμε διαβάσει, λέει, ακόμα δεν έχουμε προλάβει. Καλά, λέω, δεν είναι καλό αυτό, θα σας δώσω ένα καλό. Το στέλνω στον Κυριάκο. Ο Κυριάκος πριν το διαβάσει, ενώ είχα πετύχει και να το διαβάσει, μου στέλνει το εξώφυλλο πάνω σε ένα πίνακα που του είχα στείλει. Και παθαίνω το σοκ με το εξώφυλλο. Θυμήθηκα τι καυγάδες έχω κάνει στο παρελθόν με εκδότες και τέτοια, πώς θα είναι το εξώφυλλο, πώς θα... Αυτό ήταν το εξώφυλλο που είδα. Του λέω, Κυριάκο, πάμε. Μου αρέσει το εξώφυλλο. Του στέλνω και το υπόλοιπο, το διαβάζει ο Κυριάκος, κάνει παρατηρήσεις ο Κυριάκος και υπερνιώθω κάπως. Έρχεται ο Αλέξανδρος, τον αναλαμβάνει. Πρέπει να σας πω ότι δεν έχω κάνει ούτε πρώτη, ούτε δεύτερη, ούτε καμία διόρθωση. Δεν το έχω διαβάσει. Τώρα τα ακούω κι εγώ πρώτη φορά. Αλλά πρώτη φορά ένιωσα τόσο εμπιστοσύνη στην ιστορία, σε αυτό που μου συνέβη, στον Κυριάκο που ήρθε ουρανοκατέβατος, στη σειρά που μέσα σε 4-5 μήνες
έχει συμπληρώσει τα 12 πρώτα βιβλία. Θα πρέπει να πω ότι σε αυτό το πάνελ είμαστε συγγραφείς αυτής της σειράς. Μας τιμά ο κύριος Μανιώτης που θα βγει βιβλίο του προσεχώς. Επίσης με συγκινεί αφάνταστα το ότι σήμερα είναι εδώ και διαβάζει το βιβλίο μου. Όχι, μ' αρέσει πάρα πολύ γι' αυτό. Η Έμερη Βασάλου έχει υπογράψει ένα εξαιρετικό βιβλίο που ήδη κυκλοφορεί, πάει καλά και το έχω αγαπήσει. Η Μάρα Χωματίδη επίσης έχει βιβλίο στη σειρά. Έχω παρουσιάσει και τα δύο, τα έχω καταχαρεί και έχουν γίνει φίλες μου και περιμένω ανυπόμονα τα επόμενα. Όσο για την Κατερίνα, αφενός μεν τη φλερτάρω συγγραφέα για τη σειρά και θα αντέξω μέχρι να έρθει και εκείνη στη σειρά. Αλλά εκτός από αυτό, στην Κατερίνα βλέπω λίγο κάτι τα νιάτα μου. Σε πολλά πράγματα. Ακόμα και οι αρρώστιες μας ταιριάζουν, πώς το λένε. Τα αγούγια μας. Όλα, πολλά. Αυτά. Τι είπα. Δεν ξέρω. Ότι τα είπες όλα. Θα πρέπει να πω επίσης ότι σήμερα όσοι είστε κάτω δεν είστε τυχαία κάτω. Είδα τη Ρέα τη Χαντζιανδρέου που είναι αγαπημένος μου άνθρωπος και είχαμε κάνει ένα απίστευτο ταξίδι στην Ύμβρο. Εμείς και ο Γιώργος Ονταλάρας, ποια χρονιά, Ρέα? Ήταν τότε που πυροβόλησαν τον επάνω, ναι. Στον ιστό της σημαίας. Εγώ γενικώς με τα πατριωτικά δεν τα πάω καλά. Παρότι κρατούσα τη σημαία στο σχολείο και έκανα διάφορα, υπέφερα στις παρελάσεις. Δεν μπορώ να ακούω διάφορα. Ήμουν και όκδε, διεθνίστρια δηλαδή, υπέφερα. Η μόνη φορά που κατάλαβα τι θα πει πατρίδα και είδα, ένιωσα το στήθος μου να σκυρτά, ήταν στην Ύμβρο, όταν συναντήσαμε στα ρημαγμένα καφενεία και στις παλιές εκκλησίες τους γέροντες και ταυτοχρόνως έφτασε σε εμάς και η είδηση ότι έγινε αυτό με τον Ισαάκ Ισαάκ. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Επίσης, αυτό που θυμάμαι έντονα είναι ο Τούρκος την τελευταία μέρα που είχαμε ψωμολυσάξει, γιατί η Άννα Νταλάρα δεν μας άφηνε να φάμε εκτός οργανωμένου πράγματος, μη μας πιάσει τίποτε και δεν είμαστε στη συναυλία. Και έγινε η συναυλία και μείναμε όλοι νηστικοί. Είχαμε λυσάξει, δεν βρίσκαμε τίποτε. Είχαμε βρει λοιπόν γενή ρακή και είχαμε βουτήξει ο καθένας από ένα γενή ρακή και έπινε γενή ρακή. Και έρχεται ξαφνικά ένας παππούς Τούρκος, κάτι μας λέει, μας φάνηκε ότι μας μαλώνει, κάτι τέτοιο, και εξαφανίζεται. Ήτανε και παιδιά από την ορχήστρα του Νταλάρα και λένε, κοίτα να δεις, έχει πάει να μας καταδώσει τώρα. Ότι κάνουμε φασαρία, ότι γυρίζουμε χαράματα στους δρόμους και ξαφνικά γυρίζει ο παππούς με δύο ντομάτες, τρία αυγά και μισό καρβέλι ψωμί. Και έτσι είχαμε και φαγάκι. Αυτό από τότε, ρε μου. Να ξαναπάμε όμως, να τη δει ξανά τώρα. Να ξαναπάμε. Φαγάκι καλύτερα είμαστε. Παρόλο που φοβόμαστε τον τρελό αυτόν που τη δει. Δεν φοβόμαστε τίποτα εμείς. Φοβόμαστε ότι στην Ήβρο θα την πληρώσουν αυτοί οι δικοί μας, αν κάτι τους αλέψει 100%. Γιατί τώρα είναι στα 60. Επίσης εδώ μετά από 20 χρόνια είδα έναν φίλο μου καλό από τα χρόνια που είχαμε 28, είχαμε 28 χρόνια που πηγαίναμε στο Αχλάδι, μας έβαζε στο σκάφος, μας έπαιρνε καπελάκια και πώς το λένε, σετ, μπλουζάκια από την ξενιαστή εποχή. Δηλαδή είναι σαν να ήρθε και να μου ξαναχάρισε μια χαμένη εποχή, μια χαμένη ζωή. Επίσης είναι εδώ και η καινούργια μου ζωή. Οι φίλες μου από την περιοχή μου, χάρη στις οποίες άνεξα, βγήκα από τα δύσκολα, μου αρέσει αυτό που ζω,
αγαπώ το Κοροπή και μάλλον δεν θα φύγω από εκεί. Είναι η Μέρη Πετρούλια που είναι η Μέρη Πόπινς που λέω εγώ. Με πήρε από τα αυτή και με έβγαλε και από την κατάθλιψη και από το σπίτι. Η Μίνα την οποία ξέρω από χρόνια και τώρα την συναντώ. Η Ελένη Φαρεζή που μας συνδέουν πολλά. Και ο κακός μου αυτός ήταν διευθύντρια στην Εθνική Τράπεζα. Και εγώ δανειολήπτης, ανόητος. Η Τασία η Κατσίκη, την οποία μόλις την είδα το πρώτο που της είπα είναι... Ακόμη και οι καουμπόοι σας μελαγχολούν. Από 23 μέχρι τα 26 είχα ένα βιοπωλείο στο Κοροπή και η Τασία ερχόταν σχεδόν κάθε μέρα. Μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση που αγόραζε τον Ρόμπινς. Λέω, ρε Παναγία μου, τρυποκάριδος και καουμπόοι σας στο Κοροπή. Έρχεται η ώρα όμως. Από όλα, βέβαια, από όλα. Μα εμείς είμαστε το άλευ της γης. Επίσης εδώ είναι η φίλη μου η Εύα, με την οποία και αν μας συνδέουν συμπτώσεις. Το κοροπείο που έζησαν τα γονικά της τα τελευταία χρόνια, ο πρώην σύζυγός μου που είχα ξεχάσει, τον οποίο συνάντησα στη μέση του πουθενά, με έναν αλόκοτο τρόπο, η οποία είναι και εξαιρετική ψυχολόγος και σε μία στιγμή που εγώ τα είχα χάσει, κατέφυγα στην Εύα. Η Εύα είναι σπουδαία. Όποτε τα χάνετε, στην Εύα, παιδιά. Εδώ είναι και οι υπέροχες χώρες από τη Λέσχη Ανάγνωση, στην παλιά Λέσχη Ανάγνωση Σκαλέντη, η Βιβί, η Ανίτα και η Γιόλα. Δεν λες όλα. Δεν λες που βούτυξε στη Βιβία για συντονίστρια της Λέσχη Ανάγνωσης του Μπούκτοξ, έγινε στη Λέσχη Ανάγνωση του Καλέντη. Η Βιβί δεν φταίω εγώ. Η Βιβί είναι άνθρωπος που πάνε ό,τι μπορείς να κουμπάς. Την είδα λοιπόν και λέω εδώ είναι. Η Βιβί θα με σώσει. Και όντως με έσωσε από πολλά. Εδώ είναι ο Αντώνης ο Κοκολάκης, τον οποίο θυμάμαι από τα καλά χρόνια του Έθνους και είναι η σιγουριά μου για πολλά. Είναι σαν συνέχεια. Συνέχεια. Αυτό. Και το βιβλιοπωλείο το έχουν δύο αγαπημένοι φίλοι μου. Η Κατερίνα που σας είπα είναι σαν παιδάκι μου, θα μπορούσε να είναι παιδάκι μου. Θα μπορούσα, το λες από το πρωί, δεν βγαίνουν τα χρόνια. Βγαίνουνε, βγαίνουνε παιδί μου, εγώ στα 14 είχα σχέση. Θα μπορούσε. Και θα ήταν και η Κατερίνα. Τη μαμά του τη λέγαν Κάθριν. Είχαμε βρει τα τέσσερα ονόματα. Ήταν και ωραίος. Κούκλος. Κούκλος. Και παραμένει κούκλος. Και παραμένει κούκλος. Και ήθιος, ό,τι πρέπει. Και ο Άγης που είναι φίλος μου, alter ego μου στο διάβασμα, αυτός στα ξένα, εγώ στα ελληνικά, τρέμω την κριτική του. Του είχα πει να μην μου κάνει κριτική για κανένα βιβλίο, για τούτο εδώ του το έχω ζητήσει διακαώς. Ότι φαίνεται περίεργο. Η καταδικασμένη να εξιστορεί. Η περιοχή μου είναι μια παράφορη και αλόκοτη περιοχή. Πηγάδια, λάμνιες, νεράιδες, σπηλιές, ξοκλήσια, αρχαία μονοπάτια, ως φυτός, αγιογραφίες Κόντογλου, καμαρόσπιτα που γίνονται πανεπιστημιακή διατριβή και θυμίζουν νησί, φαντάσματα, ιστορίες, μύθοι, θρύλοι, μυστικά που τα κρύβει όλος ο κόσμος, αρχαιολογικά ευρήματα σε κάθε βήμα, αυτοθυσίες και εγκλήματα πάθους, όλα, όλα, όλα μαζί. Άντε να εξηγήσεις σε φίλο σου Κερκυραίο ότι εδώ έχουμε ακόμα εγκλήματα πάθους. Ναι, ακόμα, σε αυτήν εδώ την εποχή. Τα πρώτα παραμύθια τα άκουσα από τη θεία μου την Κουλιό, αυτοσχέδια και τρομακτικά, πάνω και από τον Άντερσεν. Μεγάλωσα και συνήθισα έτσι στα θαυμαστά. Μόνο η Ογκάουα μου φαινόταν εισάξια και όσο και αν έλεγε η μικρή Νεφέλη. Όμως νονά, εδώ είναι πολύ κοντινά. Αυτό το σκοτεινό το συνήθισα και ενίοτε στα πολύ νιάτα μου ήταν και αξιοθαύμαστο, αξιοζήλευτο, θα μπορούσα με κάθε ειλικρίνεια να πω. Ό,τι και αν έγραφα,
Παρότι ήταν πολύ σκοτεινό, ήταν πάντα λιγότερο σκοτεινό από το αληθινό. Αφαιρούσα πάντοτε από το αληθινό για να το κάνω αληθινά πιστευτό, και να που τώρα πάνω που υποσχέθηκα στους συμμαθητές μου να γράψω για μας και γράφω, είναι η αλήθεια για μας να μιλήσω για το τόπο μας. Όλη αυτή την παραφορά έρχεται για μια ακόμα φορά η πραγματικότητα και μου τη βγαίνει με κόκκινο. Η μαμά του κοριτσιού που σκότωσε ήταν αγαπημένη μου συμμαθήτρια, το πιο γελαστό κορίτσι. Το σπίτι όπως συμβαίνει εκείνη η αιώνια σκοτεινή επανάληψη, το καθημερινό μου πέρασμα για το σχολείο, δύο τετράγωνα κάτω από το σπίτι μου. Γι' αυτό δεν ξέρω πια για ποιον να σκάσω, ποιον να πρωτοσπλαχνιστώ, αλλά είναι όλο εκείνο το πάθος και η εγκράτεια, η μεγάλη εξωτερική πόρτα που αποκρύπτει ακόμα και από εμάς τη μέσα μας σκοτεινιά που εκρήγνεται ενίοτε εφιαλτικά, και εκεί που έχεις ξεχάσει, ενδεχομένως δεν έχεις μάθει καν, σου σκάει σχεδόν στα χέρια σου 53 χρόνια μετά. Έτσι περήφανα αλόκοτος και παθιασμένος ο τόπος μου, μερικές φορές σου επιβάλλεται ακόμα και φωνικά. Φαρμακώνεις και φαρμακώνεσαι. Δεν γίνεται, δεν μπορείς διαφορετικά. Μου είπε ο Στράτος να γράψω «Το μεγάλο και το ακατανόητο το ζεις». Φραγκοδίφραγκα θα είναι πάντοτε εκείνα που γράφω. Καταλαβαίνω λοιπόν ακόμα και τη σιωπή. Είναι η μόνη παράφορα εύλωτη. Η θεία μου που πάντοτε με έβρισκε φλίαρη θα την έλεγε «Η μόνη αξιοπρεπής». Δεν μπορώ να πάρω ανάσα, σαν να έχει ανοίξει ο χρόνος και να έχουν γίνει ένα κουβάρι ότι θυμάμαι ότι συμβαίνει εκείνο που κρύβεται ενιγματικά παρακάτω και μας κάνει σπασμωδικά φλίαρους. Τον πονώ το τόπο μου. Είμαι ξερολιθιά στις ξερολιθιές του. Και όσο κι αν φεύγω, δεν του ξεφεύγω, σκέφτομαι ξεφυλίζοντας τις εφημερίδες. Ένα ρομάντζο ήρθα να γράψω ερωτικό και με καλό τέλος σε αυτό το χωριό. Και ξαφνικά ξέσπασε αυτό. Από την ώρα εκείνη μόνο αυτό σκέφτομαι, σαν να έχω κάνει τον φόνο εγώ. Και τους δυο φόνους μάλιστα. Και εκείνο το παλιό, ειδικά εκείνο το παλιό. Κι ας ήμουνα γέννητη τότε, ας τρόμαξα τόσο πολύ εκ των υστέρων. Ας το ξανάζησα πάλι και πάλι όταν περνούσα απ' έξω, γιατί παρά τον ασβέστη τον έβλεπα τον καρβουνιασμένο παλιό τοίχο, και υπήρξαν μέρες που όρκο παίρνω ότι άκουσα και τα κλάματά της και τα ουρλιακτά του. Τα σπίτια θυμούνται. Τα σπίτια κλείνουν στους τοίχους και στα θεμέλια τους δικούς τους θανάτους, διασώζοντας έτσι μία αιωνιότητα που σε σημαδεύει για πάντα. Δεν συνηθίζεται αυτό. Συνηθίζεται. Πάντα πονά. Πάντα είναι εκείνη η πρώτη φορά. Εμάσουσα να κοχλάζει σε απίθανους βαθμούς τήξης, σαν χειροσύμα την ημέρα της βόβας, σε δευτερόλεπτα. Και ύστερα πάλι και πάλι, σινεμασκόπ, ώσπου να γίνεις ίδια πόνος, φωτιά, στάχτη και ξανά πληγή, πυρκαγιά. Καίγομαι. Και ίσως και να αρχίζω να καταλαβαίνω γιατί φοβόμουν τα σπίρτα, εγώ η άκαπνη και άφλογη ως τα 19. Τρεις φορές τηλεφώνησαν από την εφημερίδα. «Τίποτα δεν θυμάσαι? Ποτέ δεν τους γνώρισες? Είναι κοντά σου το σπίτι? Εκείνη τη φώνησα, την έχει ξαναδεί κανείς σας ξανά? Το κορίτσι το γνώρισες?» Ήταν και η Μάρο. «Τουλάχιστον εκείνος το άξιζε? Άξιζε όλο αυτό το φωνικό?» Αλλά το φωνικό αξίζει και ανήκει πάντα σε εκείνη που το διέπραξε, σκέφτομαι. Το πάθος είναι του υποκειμένου. Το αντικείμενο είναι άνευ αξίας.
παίρνει ό,τι αξία έχουν τα μάτια που τον έκαναν τα πάντα. Δίχως αυτές τις γυναίκες θα ήταν κανένας. Εκείνες τον έκαναν την αιτία και την αιστεία της πυρκαγιάς. Ήρθα για να τελειώσω επιτέλους με τις παλιές μου αγάπες και ξανά άνοιξαν δυστυχώς οι αρχές πληγές. Ο τόπος είναι τρόπος, μου είχε πει όταν ήμουν μικρή η γιαγιά. Ο τρόπος μου, και οφείλω πια να τον ψάξω αν θέλω να συνεχίσω να αντέχω και να ζω. Δεν υπάρχει χειρότερο από το να σε μετρούμε τους επιζώντες, ή μάλλον υπάρχει. Να γεννήθηκες για να εξιστορείς, να είσαι εκείνη που οφείλει να γράψει την ιστορία. Δεν έχεις άλλον τρόπο, δεν ξέρεις άλλη ζωή, δεν έχεις καμία άλλη επιλογή. Σκέφτομαι, θα αρχίσω από αυτήν. Μόνο εκείνη λυπάμαι, δεν την αφήνω να ξεχάσει. Δεν θα μπορέσει ποτέ να ξεχαστεί. Και αν αυτό δεν είναι η κόλαση επί της γης. Αυτή η τρίτη φοιτητή που είναι τόσο εσύ, είναι νονά της Νεφέλης και τη σκέφτεται την Ογκάουα και την παίρνει τηλέφωνο και τη ρωτάνε, μα δεν ξέρεις τίποτα. Πρώτον, είσαι τελείως εσύ. Και δύο, γιατί έβαλες τον εαυτό σου μέσα. Δεν είμαι εγώ. Δεν είμαι εγώ, γιατί... Είναι νονά της Νεφέλης. Είμαι και δεν είμαι, αλλά έχει πολλά στοιχεία και η φόνησα και η γιαγιά και η μία μιλήσα. Και ακόμα και η γυναίκα της ιστορίας που γράφει. Όλα τα σουσούνια της γυναίκας που είναι το μυθιστόρημα που γράφει, η φωτοφοβία ή τα διάφορα προβλήματα, είναι δικά μου προβλήματα και τις τα έχω φορτώσει. Έχουν υπάρξει μάλλον δικά μου προβλήματα. Εκείνη που εξιστορεί είναι λιγότερο εγώ. Παρότι έχει πολλά δικά μου, είναι το πρώτο βιβλίο που είμαι σχεδόν εντελώς απούσα. Είμαι σε όλους, αλλά και δεν είμαι. Την έχω βάλει να χάνει τη μαμά της τη Γέννα. Έχει βγει ο φόβος μου, αλλά δεν υπάρχει μαμά. Έχω βάλει τον παπά να ταξιδεύει, να μην υπάρχει. Να μην τη θέλει. Μην το αποκαλύψω, γιατί γίνεται παρακάτω. Όλα αυτά είναι εντελώς μυθιστορηματικά. Να πω όμως, μέσα σε αυτές τις τρεις γυναίκες, έχω την αίσθηση ότι βγαίνουν όλα όσα σκέφτεται μια γυναίκα στη ροή της ζωής της. Δηλαδή, αν τις βάλεις τη μία δίπλα στην άλλη, μία είναι πάρα πολύ νέα. Η άλλη είναι πάρα πολύ μεγάλη. Η άλλη είναι ενδιάμεσα σε ηλικία. Βγαίνουν όλα όσα θα μπορούσε, σαν να καταθέτεις όλη σου την αίσθηση για τις γυναίκες, αλλά και για τον εαυτό σου. Πρωταγωνιστούν. Στην πραγματικότητα, μόνο οι γυναίκες πρωταγωνιστούν. Εκ των υστέρων καταλαβαίνω ότι αυτό γίνεται σε όλα τα βιβλία μου, παρότι ένας άντρας είναι ο καταλήτης. Αλλά είναι έτσι, σαν σκιά, όπως και στη δική μου ζωή. Ο μπαμπάς που ήταν τα πάντα για μένα, που όμως ήταν δούλευε μακριά, ένας έρωτας που είχα αιώνες, που ήταν και δεν ήταν, και που τώρα δεν είναι πια σε αυτή τη διάσταση. Η Κατερίνα, θα πρέπει να σου πω ότι είναι πολύ απελευθερωτικό και πολύ επώδυνο ταυτόχρονα το να ζεις την παράταση. Να είσαι σε μια ηλικία που αισθάνεσαι ότι όλα τα μεγάλα, αυτά που όφιλες, αυτά που ήταν να συναντήσεις, αυτοί που ήταν να συναντήσεις, είναι πίσω και εσύ να είσαι υποχρεωμένος, αφού δεν θες να δώσεις τέλος στη ζωή σου, να πας παρακάτω. Εμένα με σώζει το ότι είμαι παρακμιακός τύπος. Μου αρέσουν τα παλιά σπίτια, μου αρέσουν τα ρημαγμένα, ερωτεύομαι ανθρώπους ιτημένους. Δεν έχω αγαπήσει ποτέ κάποιον που είναι στα καλά του. Δεν με ενδιαφέρουν καθόλου οι χαρούμενοι άνθρωποι, με αποδούν. Νομίζω ότι το φως του ανθρώπου βγαίνει στην ήττα. Οπότε, μοιραία, μπορώ να γίνω τα πάντα.
διότι το παρελθόν μου είναι εκεί. Με το να το σκέφτομαι, όχι απλώς το ξαναζώ. Το ξαναζώ διαφορετικά. Το ξαναζώ με αυτό που έχω γίνει τώρα. Και έχουν αλλάξει και συντεταγμένες. Δηλαδή, τη μαμά μου την είχα αδικήσει. Τον μπαμπά μου τον είχα υπερτιμήσει. Θέλω να πω ότι αδικούμε κόσμο όταν είμαστε παιδιά. Διότι περνάμε ως συμβάντα και τους φόβους μας και τις επιθυμίες μας και τα όνειρα. Όμως τα γεγονότα είναι γεγονότα. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον όταν εντός εισαγωγικών ξοβλάς, είσαι στην παράταση και ξαναθυμάσαι. Είναι σαν να ζεις χίλιες ζωές. Και εκτός από αυτό, αισθάνομαι σαν τη γιαγιά. Δεν θα έπρεπε βέβαια κανονικά. Ήθελες να πεις κάτι. Δεν πρέπει να όπως αισθάνεσαι γιαγιά. Θέλω να μιλήσω για κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ, που θεωρώ ότι δημιούργησε μια ιδιαίτερη αιχμή και ένταση στην ιστορία, που είναι μια αντίθεση για μένα πολύ έντονη. Από την μια έχουμε τη συγγραφέα με την προσωπική της ζωή, τα καλά φυλαγμένα μυστικά και την ανατιμιστική ζωή της, και από την άλλη έχουμε δύο γυναίκες που έχουν γίνει δημόσια εκθέματα. Είναι εκεί όλοι εμείς μπορούμε να μάθουμε πληροφορίες από το ίντερνετ, από την τηλεόραση, να φαντασιωθούμε πράγματα για αυτές, να προβάλλουμε δικά μας πράγματα πάνω σε αυτές. Και αυτή η αντίθεση για μένα ήταν πολύ σημαντική. Δεν ξέρω, Ελένη, αν το έκανες σκόπιμα ή αν έτσι σου βγήκε. Γιατί έτσι είναι. Και μια έχουμε μια γυναίκα που παρατηρεί και μια γυναίκα που διατηρεί την αξιοπρέπειά της από την αρχή στο τέλος. Όταν έχεις μια προσωπική ζωή που τη διαφυλάξεις και μια μυστική ζωή, διατηρείς την αξιοπρέπειά σου. Δεν γίνεσαι δημόσιο έκτεμα ή δημόσιο άνθρωπο, για να πω δημόσια γυναίκα, γιατί αυτό έχει άλλη σημασία. Αυτό ήθελα να πω για μένα και αυτό ήταν πολύ σημαντικό. Να πω κάτι, νομίζω ότι ασυνείδητα αυτό σου βγήκε μέσα από τη θητεία σου στις εφημερίδες. Βλέπεις πάρα πολύ έντονα αυτή την έκθεση των ανθρώπων που είναι ο 26χρονος, ο Αλβανός, ο Έλληνας, ο Τάδε. Βάζεις μία, δύο ταμπέλες, τελείωσε. Μία ηλικία, μία ταμπέλα. Το γράφεις κιόλας μέσα στο βιβλίο. Φαντάζομαι ότι σου βγήκε ασυνείδητα, αλλά νομίζω ότι είναι αυτό που ζεις και το νιώθεις στο πετσί σου πολύ έντονα. Γι' αυτό βγήκε τόσο καλά. Και οι μόνες αναφορές που είναι στα φωνικά είναι από τα δημοσιογραφικά ντοκουμέντα, από τα αποκόμματα. Εγώ δεν λέω τίποτα, ούτε για τον τόπο, ούτε πώς τους λένε, ούτε τα έχω αλλάξει όλα, δεν με αφορά. Επίσης ήθελα, λόγω του ότι ταυτίστηκα, επειδή το πιστεύω, επειδή η νεφέη βαπτιστήρα μου με έχει βγάλει στα πολύ φωτεινά, ήθελα να είναι ένα αναστάσιμο βιβλίο. Όσο και να σας ακούγεται αλόκοτο, παρότι έχει φωνικά, έχει φυλακές, έχει... Κατ' εμέ είναι το πιο αναστάσιμο βιβλίο. Εκ των υστέρων συνειδητοποιώ ότι δεν είναι τυχαίο που το νέο τρόπο και τον κήπο της ΕΔΕΜ, την ΕΔΕΜ, την χτίζει η γιαγιά. Δηλαδή, αξιώθηκε τον παράδεισο επί της γης η φωνή σαν γιαγιά. Επίσης, δεν είναι τυχαίο, μετά τα σκέφτηκα γι' αυτά, το ότι την ιστορία του τόπου τη γράφει το παιδί που είναι φυλακή. Για να καταλάβει τι συμβαίνει, αρχίζει να καταλαβαίνει τι γίνεται στον τόπο της. Δηλαδή, εγώ γράφω, κάνω τα λιγότερα. Γράφω για εκείνες τις δύο. Εκείνες οι δύο γράφουν για τον τόπο και βρίσκουν έναν νέο τρόπο ζωής. Στη φύση που το έχω βρει τώρα εγώ αυτό τον τρόπο ζωής. Κάτι άλλο. Είχες κάτι άλλο? Ναι, ήθελα κάτι άλλο να πω, αλλά το ξέχασα. Μετά, άμα μου έρθει. Δεν θα ήταν σημαντικό. Νομίζω πως το τελευταίο πρέπει. Ναι, πες το. Γιατί το έκανα. Μέχρι τώρα οι συμμαθητές μου, διότι ζω στον τόπο μου, τους συναντώ, είναι σαν να συνεχίζουμε το Λύκειο. Ήμουν η πρόεδρός τους, η απουσιολόγος τους. Τους θυμάμαι στο θρανείο με τα κεφαλάκια τους, θυμάμαι τα πατρόνυμα. Όποτε συναντιούνται οι συμμαθητές και είχαμε τώρα μια συνάντηση, με βάζουν να λέω το λόγο του Κάρου και να θυμάμαι αυτούς που δεν υπάρχουν και κλαίνε από κάτω. Δηλαδή, ακόμα και στο σχολείο, έκανε αυτό που κάνει εκεί, εκείνη. Αυτή είναι καταδικασμένη να εξιστορεί, εγώ ήμουν καταδικασμένη να παρατηρεί τότε.
εκτός από το να παρατηρώ, ήμουν εκείνη που οφείλα να πάω πρώτη με τον επιστάτη, γραμμένη, για να πάρουν τα γραμμένα τα βράδια, τα πουν τα παιδιά. Δεν με σήκωναν εμένα, όσο έπρεπε να είμαι γραμμένη για να τα έχουν οι υπόλοιποι. Η επιθυμία τους ήταν διαταγή, αλλά δεν μου έβγαινε. Κάναμε κάτι για τα σφίτια στην περιοχή. Ήμουν στο πολιτιστικό, μου λέγανε εδώ οι αρχαίες φυτός, εμείς, δείξε. Είχα κάνει ένα δημοσιογραφικό θέμα για τα καμαρόσπιτα, είχα κάνει για τα ξοβλήσια πόντος, είναι εντυπωσιακά. Με παρακαλούσα να γράψω κάτι για το τρίγο, για... Δεν μου ερχόταν τίποτα. Ούτε για τον τόπο. Ήθελα όμως να γράψω κάτι για τον τόπο μου. Όταν ξέσπασαν όλα αυτά, συνειδητοποίησα κάτι. Ότι εγώ τον τόπο μου τον αγαπώ ακριβώς για τον πραγματικό χαρακτήρα του. Αυτό που αγαπώ στον τόπο μου είναι αυτό το αλόκοτο, τη σκοτεινιά. Και ξεκίνησα να μιλώ για τον τόπο μου από τα πιο δύσκολα του. Αυτό. Δεν ξέρω αν θα το καταλάβουνε. Αν φοβάσαι λιγάκι όταν θα το διαβάσεις. Καθόλου. Αυτό το βιβλίο είναι σαν να το χρωστούσα στη γιαγιά και στην Νικολέτα. Δεν φοβάμαι καν πώς θα αντιδράσουν αυτές οι δύο γυναίκες αν το διαβάσουν. Αυτό. Καθόλου. Οι δυο τους είναι η κοινωνία του Κοροπίου, πώς θα αντιδράσουν. Με τον Κοροπί έχω μια περίεργη σχέση. Παρότι ήμουν το ζώρικό τους παιδί, έχω κάνει πράγματα που δεν τα κάνουν τα κορίτσια καλών οικογενειών που ήμουν. Έχω χωρίσει, έχω φύγει νωρίς. Ήμουν όκδες σε μια περιοχή που ήταν όλοι δεξιοί και φιλοβασιλικοί. Τους είχα πάντα δίπλα μου. Ό,τι και αν έκανα, το κατανοούσαν. Το κατανοούσαν, δεν με συζητούσαν και δεν τους έχω ποτέ φοβηθεί. Δηλαδή, εμένα είναι σαν να με έχει γεννήσει, περίεργο ακούγεται, όλο το Κοροπί. Καθόλου δεν το φοβάμαι. Καθόλου. Τι είναι όκδες, δεν το ξέρω. Οργάνωση Κομμουνιστών Διεθνιστών Ελλάδος. οι τροτσκιστές στην Ελλάδα είμαστε 30. Ανάμεσά μας ο Παύλος ο Τάσιος, η Κατερίνα Ηγόγου και ο Μιχάλης ο Ράπτης, ο Βάμπλο. Το λέω με καμάρι, διότι εμείς δεν γίναμε ποτέ κοινοβουλευτικοί για να τα κάνουμε μαντάρα, εμείς. Τους πέθανες όλους, λέει. Ποιος? Παιδί μου, σου είπα κατσαρίδα. Νομίζω ότι έχετε κάποια άλλη ερώτηση, κάτι που θα θέλατε. Νομίζω ότι περάσαμε πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ όλους πολύ. Αυτό ο πίνακας ποιανού είναι? Δεν το γράφει. Όχι. Ενός Γερμανού που δεν έχει δικαιώματα, το είχα στείλει στον Κυριάκο, έπρεπε να το είχαν βάλει στο εξώφυλλο. Ναι, δεν το θυμάμαι απ' έξω, παιδιά. Κάπου πίσω θα το γράφω. Κάπου μέσα. Πάνω στο αυτό δεν το γράφει. Ναι. Εδώ έχω. Όταν είδα αυτόν τον πίνακα, όλα τα έργα εκείνου του ζωγράφου μου αρέσουν πολύ. Αλλά... Δεν τον αναφέρει. Δεν θυμάμαι. Και εγώ δεν το είδα. Όχι, δεν είναι εδώ. Δεν πειράζει. Στην άλλη έκδοση. Στην επόμενη. Να έχουμε κάτι να διορθώσουμε στην επόμενη. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και όλοι εδώ στο πάνελ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.